Τι σκέφτεσαι? Αισθάνομαι ότι πρέπει να το βρήκατε βαρετό. Εγώ νιώθω όμορφα. Είμαι σε καλή διάθεση όταν κάνω αυτό το κομμάτι. Ακούσατε τι είπε? Είμαι σε καλή διάθεση όταν κάνω αυτό το κομμάτι. Σε ευχαριστεί δηλαδή. Νομίζω πως έχω τη διάθεση που πρέπει να έχει η Ελβίρα. Θέλω να σας κάνω μια πολύ βασική παρατήρηση. Κάθε φορά που νιώθετε πως ένα πράγμα σας είναι εύκολο, θέλω να πω πως το πετυχαίνετε χωρίς προσπάθεια, να είστε βέβαιοι ότι δεν είναι καλό. Η εκτέλεση οποιοδήποτε ρόλου συνεπάγεται πάντα έναν μόχθο, ένα βάσανο, κάτι που δεν είναι άσχετο με την προσπάθεια. Διαφορετικά τα πράγματα είναι λειψά. Όπως βλέπεις, δεν θα πρέπει να είσαι τόσο σίγουρη. Κοίταξε να δεις. Εντάξει είναι το κομμάτι. Μήπως όμως θα μπορούσαμε να του βρούμε κάτι? Υπερτονίσει τη μουσικότητα του κειμένου. Σωστό άλλο. Νομίζω ότι της λείπει κάποια παρουσία απέναντι στον Ντον Ζουάν. Αν είναι τόσο απόμακρη, πώς θα καταφέρει να τον συγκινήσει? Η παρουσία, απλώς, από αυτό που κάνει, λείπει παρουσία σε σχέση με το κοινό. Δεν είναι πιστικό, δεν μας αγγίζει, δεν κατεβαίνει κάτω. Είσαι τόσο άνετο ώστε αυτό που κάνεις δεν κατεβαίνει σε εμάς. Όταν λες ένα κείμενο με το αίσθημα ότι το λες καλά, αλλά και με τη σκέψη. Νιώθω όμορφα, έχω το σωστό συναίσθημα. Το κείμενο μου βγαίνει μια χαρά, αναπνέω καλά κτλ. Τότε δεν καταβάλεις καμιά προσπάθεια και το πράγμα δεν κατεβαίνει καν. Καταλαβαίνεις? Εν δι' αυτή περίπτωση, τι κάνουμε? Προσπάθησα να πιάσω το συναίσθημα. Να κατακτήσω αυτή την αγνότητα. Το πιάσα, αλλά είχα την πεντακάθαρη αίσθηση ότι δεν λειτουργούσε. Είχες αυτή την πεντακάθαρη αίσθηση γιατί άρχισες ήδη να κάνεις θέατρο. Να τα παίζεις τα πράγματα. Δεν υπάρχει προσπάθεια, ούτε αρκετή δύναμη. Δεν υπάρχει αρκετή δύναμη στο συγκεκριμένο συναίσθημα. Πρέπει να καταλάβεις ότι η μονοτονία του κομματιού, η έλλειψη ενδιαφέροντος για τον ακροατή, προέρχεται από το γεγονός ότι προκειμένου να πιάσεις το συναίσθημα, το έφερες στα μέτρα σου. Κατέβασες δηλαδή το επίπεδο. Την ισχύ της ευαισθησίας που χρειάζεται το κομμάτι. Το χαμήλωσες για να το φέρεις στα μέτρα σου. Η δουλειά που έχουμε να κάνουμε τώρα είναι πολύ απλά αυτή. Θα σου ζητήσω μια εκτέλεση που να μας αγγίζει, να περνάει τη ράβα. Πρέπει να δώσεις ένα πιο δυνατό συναίσθημα. Υπάρχουν αντιθέσεις, υπάρχουν τόνοι που δεν έχεις και θα υποχρεωθείς να βρεις. Τώρα είναι στημένο, ευχάριστο. Αν το διάβαζες απλώς έτσι, θα ήταν πολύ καλό. Είναι πολύ σαφές. Είναι ολόσωτο σε ύφος. Σαν ανάγνωση θα ήταν τέλεια, αλλά σαν παίξιμο απέχει παρασάγκας. Καθώς το περνούσα, μου ήρθε η σκέψη. Γιατί να κοιτάζει συνέχεια τον Ντον Ζουάν? Ένιωσα πολύ έντονα ότι έπρεπε να κοιτάξω κάτω. Αδύνατο. Δεν μπορούσα να γυρίσω. Είναι αυτό που εξηγούσα. Πολύ απλοϊκά και μαζί, πολύ βαρύγδουπα είπα στον οκτάβο. Η τέχνη να επιστρατεύεις την ευαισθησία σου ώστε να βρίσκεις νέες αφετηρίες. Είναι σαν ένας υδάτινος όγκος που ταξιδεύει, που ρέει. Το νερό δεν ρέει πάντα με αυτή την αργόσυρτη μεγαλοπρέπεια που συναντάμε στο Μποσχέ. Το νερό αναβλύζει, αναπηδά στα βράχια, κυλάει πιο αργά ανάλογα με την κλίση του εδάφους ή ξεσπά ξαφνικά σαν καταράχτης. Η ροή των συναισθημάτων δεν μοιάζει με αυτή την ισοϊψή επιφάνεια που μας έδωσες εσύ. Πέρα από τις αντιδράσεις του Ντον Ζουάν.
Υπάρχει ο αναβρασμός της ευαισθησίας και αυτός απουσιάζει από το παίξιμό σου. Πρόσεξε. Το κομμάτι χρειάζεται μεταπτώσεις. Πρέπει ακόμη να βρεις θέσεις αναπαύσεως για να ξεκουράζεις όχι μόνο τον ακροατή, αλλά και τον εαυτό σου. Όταν δεν υπάρχουν μεταπτώσεις και εσύ κουράζεσαι και κουράζεις και αυτούς που σε ακούν. Ο θεατής νιώθει πάντα ό,τι νιώθει ο ηθοποιός. Είναι μια ανταλλαγή σωματικών αισθήσεων. Οι μεταπτώσεις δεν σου βγαίνουν γιατί το συναίσθημά σου είναι ισότιμο. Προσπάθησα κυρίως να μην παίξω τις λέξεις. Όταν δεν σας παρακαλώ τον Ζωάν, παραχωρήστε μου ως ίστατη χάρη οι λέξεις. Δεν έχουν πια χρώμα. Δεν έχουν τίποτα. Σας το ζητώ με δάκρυα, πες το πως θέλεις. Πάντως δεν είναι ανάγκη να κλάψεις. Αυτό που χρειάζεται είναι μέσα σου να υπάρχουν γνήσια δάκρυα. Η πρώτη δουλειά που έχεις να κάνεις εδώ είναι να μάθεις να απευθύνεις το λόγο σε κάποιον. Όταν απευθύνουμε το λόγο σε κάποιον δεν έχουμε αυτή την ισοτονία. Στιγμές είμαστε οικετευτικοί, αλλά ότι πάλι γινόμαστε απειλητικοί. Όλα αυτά υπάρχουν στο κομμάτι. Πρέπει να περάσουν στο παίξιμό σου. Είναι ένα πρόσωπο που το άνοιξε η Θεία Χάρη. Έρχεται για να πει στον εραστή της, δεν σου κρατώ κακία. Έρχομαι μόνο για να σου πω ότι δεν θα πρέπει πια να βασίζεσαι σε μένα. Έχω μεταστραφεί. Και είναι και κάτι που θέλω να σου ζητήσω. Να ο έρωτας που νιώθω αυτή τη στιγμή για σένα. Πρόκειται για μια μετουσίωση του συναισθήματος. Για κάτι θεσπέσιο. Που δεν σημαίνει όμως απουσία πάθος. Ναι. Καταλαβαίνεις. Σου είναι σαφές. Ναι. Ναι, εγώ το είχα παρεξηγήσει πολύ. Χρειάζεται να βρεις το συναίσθημα που πρέπει. Κύριε, ήρθε να σας μιλήσει μια κυρία με πέπλο. Ποια μπορεί να είναι? Πάω να δω. Μη σας εκπλήσει τον Ζουάν που με βλέπετε αυτή την ώρα και με αυτά τα ρούχα. Ένα επίγον κίνητρο με εξαναγκάζει να κάνω αυτή την επίσκεψη και αυτό που έχω να σας πω με κανέναν τρόπο δεν μπορεί να καθυστερήσει. Έρχομαι κάθε άλλο παραγεμάτη από εκείνη την αγανάκτηση που προλίγου ξέσπασε από μέσα μου. Με βλέπετε πολύ διαφορετική από ό,τι ήμουν σήμερα το πρωί. Δεν είμαι πια εκείνη η Ντόνια Ελβίρα που ευχόταν το κακό σας και που η εξοργισμένη ψυχή της δεν εξαπέλυε παρά μόνο απειλές. Δεν ζούσε πάνω Τι γνώμη έχεις, Οκτάβη? Τι γνώμη έχεις για την είσοδο που έκανε? Μα... Τι λες εσύ, Κλαούντια? Δεν ξέρω. Νομίζω πως έτσι πρέπει να μπαίνει η Ελβίρα. Πολύ ήρεμη, πολύ σίγουρη. Θυμάσαι τι λέγαμε για την Ελβίρα όταν τη δούλευε η Ρέν? Ότι μπαίνει σαν οπτασία για τον Τον Ζουάν. Ότι είναι ένα θείο άγγελμα. Μια προειδοποίηση γι' αυτό. Πολύ ωραία. Εσύ μπήκες κάνοντας βηματάκια. Έκανες μάλιστα την Μεμικλιπουάντ. Έκανες μπαίνοντας με Μεμικλιπουάντ που πέρασε και στη φωνή σου. Μη σας εκπλήσει, τον Ζουάν. Δυο αποχρωσούλες γεμάτες χάρη και κομψότητα, στοιχεία τελείως άσχετα με το πρόσωπο της Ελβίρας. Πρέπει να φύγει αυτός ο τόνος φιλαρέσκειας. Να σου πω πως φαντάζομαι εγώ αν ήταν πρόσωπο αρχαίας τραγωδίας. Θα μπαινε ολομόναχοι πάνω στο άρμα λέγοντας «Μη σας εκπλήσει τον Ζουάν». Άπαξ και κάνει την είσοδό της πρέπει να νιώσουμε ότι έχει ανάγκη να μιλήσει. Αυτή είναι η πραγματικότητα του ρόλου. Το αυθεντικό ρόλο. Ο ηθοποιός μπαίνει στη σκηνή γιατί έχει πράγματι ανάγκη να μιλήσει.
Πιεζόμενη λοιπόν από την ανάγκη να μιλήσει η Ελβίρα, δεν μπορεί να πει μη σας εκπλήσει τον Ζων με τέτοια ηρεμία και άμεση. Πρόκειται για μια πιεστική ανάγκη. Έργο και ρόλος ξεκινούν από ψηλά. Η έναρξη ενός κλασικού έργου είναι αυτό που ο Πενγκή ονομάζει γιουρούς. Στη σύγχρονη κομμωδία παίρνει στη σκάλα και ανεβαίνει στο πρώτο πάτωμα. Μερικές φορές μάλιστα δεν πας πιο πάνω. Στην κλασική κομμωδία όμως παίρνεις το ασανσέρ και ανεβαίνεις κατευθείαν στον έργο. Κάθε φορά που μπαίνει στη σκηνή, είτε για να κάνει τη Φέδρα, είτε για να κάνει την Ελβίρα, η ηθοποιός πρέπει να έχει ανάγκη να μιλήσει. Αυτό που μετράει είναι να έχει κάτι να πει. Αλλά λάβουμε λοιπόν υπόψη την κατάσταση που βρίσκεται ο Ντον Ζουάν. Και αν δεχτούμε ότι η παρέμβαση της Ελβίρας αυτή τη στιγμή δεν είναι νοητή παρά μόνον εφόσον έχει να κομίσει κάτι, πρέπει με το που θα μπεις να αισθανθούμε ότι θα συμβεί κάτι ενδιαφέρον. Ναι, ότι παίζεται κάτι σοβαρό. Και αυτό πρέπει να το δούμε στο πρόσωπό σου, στην κίνησή σου, στο κόστούμ σου. Ενώ συμβαίνεις με αυτή την ορειοπάθεια που αποδυναμώνει τον ρόλο. Μη σας εκπλήσει τον Ζουάν που με βλέπετε αυτή την ώρα και με αυτά τα ρούχα. Ένα επίγον κίνητρο με εξαναγκάζει να κάνω αυτή την επίσκεψη. Και αυτό που έχω να σας πω με κανέναν τρόπο δεν μπορεί να καθυστερήσει. Έρχομαι κάθε άλλο παρά γεμάτη από εκείνη την αγανάκτηση που προλίγου ξέσπασε από μέσα μου. Με βλέπετε πολύ διαφορετική από τη μουσική. Θυμάσαι και το άλλο που έλεγα στην Ιρέν. Μη βάζεις τελείες. Το κομμάτι αυτό πρέπει να είναι ανακατεβατό. Είναι ένα πρόσωπο που αρχίζει ξαφνικά να μιλάει επί 2,5 σελίδες. Λύνεται και αρχίζει να λέει ακατάσχετα ό,τι έχει να πει. Βάζοντας τελείες κόβεις το συναίσθημα. Κόβεις την ορμή που έχει έκφραση αυτής της γυναίκας. Πέρανας μέσα στη φράση. Μην αναπλέσεις τελείες. Αν αυτή η είσοδος που είναι κάπως αργή, κάπως φαντασματική σε ενοχλεί, βρες έναν τρόπο πιο ζωηρό να μπεις. Έναν τρόπο όχι τόσο συνειδητό, τώρα μπαίνεις υπερβολικά συνειδητά. Είσαι πολύ σίγουρη για αυτό που κάνεις. Η Ελβίρα μπαίνει, παραμερίζει τους υπηρέτες, τραβάει ίσια στο κέντρο του σπιτιού. Πρέπει να ξαφνιαστούμε από αυτή την τόσο απλή είσοδο και από αυτόν τον τόνο ομιλίας που αποπνέει απόλυτο κύρος. Το βάδισμα που είναι και αυτό χειρονομία. Θα πρέπει να συνοδεύει το κείμενο. Το βάδισμά σου πυροδοτείται από αυτό που έχεις να πεις. Τη στιγμή που θα σταματήσεις θα πρέπει να φέρεις το ρυθμικό κυματισμό του λόγου. Αν αυτό το ρυθμό το ξεκινήσεις με το βάδισμα, θα είναι τέλειο. Με ενοχλεί που πρέπει να σταματήσω και να αρχίσω να μιλώ στο ρυθμό του βαδίσματος. Προσπάθησε πολύ θαυμάσια να περάσει από την κίνηση στο λόγο. Θα προσπαθήσω. Δυσκολεύεσαι γιατί μπαίνεις αργά. Αν παίζαμε κανονικά όλο το έργο σε αυτό το σημείο, με αυτή την είσοδο θα είχαμε κοιλιά, τραβάει σε μάκρος. Αν πεις λίγο γρηγορότερα, θα έχεις αμέσως ένα κάπως διαφορετικό συναίσθημα για να μιλήσεις. Να σας εκπλήσει. Κάνε το άλλη μια φορά. Κάνε άλλη μια φορά. Έχεις πιάσει την κίνηση, δεν είναι ακόμη σωστό. Δεν μας εκπλήσει. Μη σας εκπλήσει τον Ζουάν που με βλέπετε αυτή την ώρα και με αυτά τα ρούχα. Ένα επίγον κίνητρο με εξαναγκάζει να κάνω αυτή την επίσκεψη και αυτό που έχω να σας πω με δυσκολεύει που δεν βάζω τελείες. Επειδή το βιάζεσαι πολύ. Πάρε τους χρόνους σου μέσα στη φράση, αλλά μίλα. Είναι ένα πρόσωπο που μιλάει. Πρέπει να μας ξαφνιάσεις. Το κοινό βλέποντάς σε πρέπει να κάνει «Α». Μπορείς να αρχίσεις χαμηλά, Μη σας εκπλήσει τον Ζουάν. Αν έχεις πραγματικά το κύρος που λέγαμε, το κοινό θα σοπάσει για να σε ακούσει. Μόλις αισθανθείς ότι σε ακούει, μπορείς να ανεβείς φωνητικά. Αργείς, πολύ αργείς. Τη βλέπετε πως προετοιμάζεται για να μπει. Εσείς πάντα, πέρα βρε. Μη σας εκπλήσει τον Ζουάν που με βλέπετε αυτή την ώρα και με αυτά τα ρούχα. Ένα επίγον κίνητρο με εξαναγκάζει να κάνω αυτή την επίσκεψη. Και αυτό που έχω να σας πω με κανέναν τρόπο δεν μπορεί να καθυστερήσει. Έρχομαι κάθε άλλο παρά γεμάτη από εκείνη την αγανάκτηση. Νιώσε καλά. Γεύσω στην άκρη το συναίσθημα αυτής της γυναίκας. Έρχεται εδώ όχι μόνο ως απεσταλμένη του Θεού,
αλλά και ως γυναίκα που θέλει να σώσει τον αγαπημένο της. Είναι μια κατάσταση. Βεβαίως. Βεβαίως. Δεν πρόκειται απλώς για ένα άγγελμα. Η γυναίκα αυτή έρχεται εδώ για να σώσει τον άντρα που αγαπά. Διαφορετικά θα μοιάζει σαν αυτό που έκανε την προηγούμενη φορά. Τον Ευαγγελισμό της Θεοτόκου. Ο άγγελος Κυρίου επισκέπτεται την Παρθένα. Χαίρε Μαρία. Δεν τον αγαπά, τον αγαπούσε. Πες το κι έτσι. Το βέβαιο είναι ότι της έρχεται ξαφνικά η ιδέα της τιμωρίας, η ιδέα της κόλασης. Όλες αυτές οι θρησκευτικές ιδέες την κάνουν να τρέξει κοντά στον Ντον Ζουάν. Δεν έρχεται για να του ζητήσει εξηγήσεις, αλλά για να τον προειδοποιήσει για έναν κίνδυνο και να τον γλιτώσει. Το συναίσθημα του κινδύνου που διατρέχει ο Ντον Ζουάν της πρόωχνει κοντά. Το σημαντικό, το υπέροχο στοιχείο στην Ελβίρα είναι ότι έρχεται για να σώσει τον άντρα που την ξελόγιασε και την παράτησε. Παρόλα αυτά, εκείνη άρχη. Αποδεικνύει έτσι τη μεγαλοθυμία της και τη θεία νηδιοτέλειά της. Ταυτόχρονα όμως φανερώνει και το φλογερό της. Αν αυτός ο κίνδυνος που έχει να κάνει με την κόραση και τη σωτηρία της ψυχής δεν σου είναι προφανής, βάλε με το νου σου κάποιον άλλον κίνδυνο. Μη σας εκπλήσει, Ντον Ζουάν, που με βλέπετε αυτή την ώρα και με αυτά τα ρούχα. Ένα επίγον κίνητρο με εξαναγκάζει να κάνω αυτή την επίσκεψη. Και αυτό που έχω να σας πω με κανέναν τρόπο δεν μπορεί να καθυστερήσει. Έρχομαι κάθε άλλο παρά γεμάτη από εκείνη την αγανάκτηση που προλίγου ξέσπασε από μέσα μου. Με βλέπετε πολύ διαφορετική από τι ήμουν σήμερα το πρωί. Δεν είμαι πια εκείνη η Ντόνια Ελβίρα που ευχόταν το κακό σας και που η εξοργισμένη ψυχή της δεν εξαπέλυε παρά μόνον απειλές. Δεν ζούσε παρά μόνον για να εκδικηθεί. Ο ουρανός εξωστράκησε την ψυχή μου όλα εκείνα τα απαράδεκτα πάθη που ένιωθα για σας. Όλες εκείνες τις θυελλώδεις παραφορές ενός εγκληματικού δεσμού, όλους εκείνους τους επονίδιστους αναβρασμούς ενός γήινου και χυδαίου έρωτα. Δεν άφησα στην καρδιά μου για σας παρά μόνο μια φλόγα, καθαρμένη από κάθε συναλλαγή με τις αισθήσεις. Μια αγιότατη τρυφερότητα. Μια αγάπη που έχει απαρνηθεί τα πάντα. Δεν ενεργεί καθόλου για τον εαυτό της και δεν μοχθεί παρά μόνο για το δικό σας συμφέρον. Κλαις μου. Αυτούς τους βράκες που δεν ξέρουν να πατακάρουν. Κλαις μου, παιδιά. Συγχωρέστε με. Αυτός ο τέλειος και καθαρός έρωτας με φέρνει εδώ για το καλό σας. Ως εδώ, ως εδώ. Ως εδώ! Δεν μου λες. Αισθάνεσαι ότι δυσκολεύεσαι περισσότερο από ό,τι προηγουμένως. Δεν θα μπορέσω να το κάνω. Ποτέ. Το έχει σχεδόν φτάσει. Λείπει όμως το συναίσθημα. Το συναίσθημά σου είναι μέσα σωστό όπως και την προηγούμενη φορά, αλλά δεν είναι ακόμη αρκετά ισχυρό. Κατάλαβε το. Η γυναίκα αυτή φθάνοντας βρίσκεται μέσα σε μια αναστάτωση, σε ένα χάσιμο. Σε τελική ανάλυση ο Ντον Ζουάν είναι μια θρησκευτική κωμωδία. Ένα μεσαιωνικό έργο θείας θαυματοποιίας. Η Ελβίρα βρίσκεται σε μια κατάσταση αγιότητας. Ευθύς αμέσως διακρίνουμε αυτό που χρωματίζει το συναίσθημα της Ελβίρας. Είναι το κύρος και η ευχέρεια του λόγου της. Είναι μόνη στιγμή μέσα στο έργο που ο λόγος ερμενίζει σε αυτούς τους τόνους και σε αυτό το ύφος που θυμίζει Λακίνα και δεν συναντάμε πουθενά άλλου στο Μολέρο. Το συναίσθημα εδώ πρέπει να είναι πολύ εντονότερο. Όταν η γυναίκα αυτή πει «Σας αγάπησα». Πρέπει να νιώσουμε ότι μας ξέρει ζώντας πράγμα. Όταν λες σε κάποιον «Σώσε τον εαυτό σου». Αν του το πεις με αυτή την τρυφερότητα, τότε γίνεται κάτι συνταρακτικό. Σπαρακτικό. Η σκηνή της Ελβίρας πρέπει να είναι πραγματικά σπαρακτική.
είδα την Ελβίρα να παίζεται από κυρίες τραγωδούς. Σε αυτό το ρόλο, κάνανε φωνητικά κολπάκια. Τις είδα να το γυρίσουν ξαφνικά σε στυλ κοντράλτο. Μη σας εκπλήσει το ζώο. Το καιρό μας παίζει αυτό. Και τότε άρχισα να σκέφτομαι αυτό που σας είπα. Σκέφτηκα, δεν είναι δυνατό. Δεν είναι δυνατό να είναι έτσι αυτή η σκηνή. Αυτό το ανιαρό πράγμα που σε κάνει να ρωτήσει ο Ρωμονέρος είναι όντως μεγαλοφυής και φυσικά δεν είναι καθόλου σε αυτή τη σκηνή όταν παίζεται έτσι. Η σκηνή αυτή είναι συγκλονιστική στην οικεσία της, τον έρωτα που περιέχει. Έναν έρωτα όμως καθαρό, όπως λέει η Ελβίρα. Και υπάρχει και ο Ντον Ζουάν. Ένα πρόσωπο αλούτερο που παρακολουθεί κατάπληκτος. Βεβαίως δεν χρειάζεται να κάνει πολλές τζιριτζάρες. Η τραγωδός που λέγαμε μιλάει με αυτή τη βροντώδη φωνή, επειδή σύν της άλλης ξέρει ότι όλο αυτό το διάστημα ο Δον Ζουάν με τον Σγαναρέλο κάνουν του κόσμου τις μπαλαφάρες για να ελαφρώσουν τάχα μου το βαρύ κλίμα. Την πληκτικότητα λέει της σκηνής, ο Σγαναρέλος συγκλονίζεται από αυτή τη μοναδική αγάπη. Πάει να είναι κωμικό πρόσωπο. Λέει, καημένη γυναίκα. Και αυτό το καημένη γυναίκα εκφράζει απόλυτα το κλίμα της σκηνής. Ξεσπαράζει. Δεν θα μπορέσω να το βγάλω. Ποτέ. Θα μπορέσεις. Το έχεις ήδη πιάσει. Πρέπει να τα καταφέρεις διαφορετικά, θα με απογοητεύσεις πολύ. Γιατί το μόνο πράγμα που έχω να σου καταλογήσω είναι αυτό που σου καταλόγιζα και στο δεύτερο έτος, θυμάσαι. Σου είχα πει μια φορά παίζεις πολύ κακά, ψεύτικα, καμποτίνικα. Ήθελες να ετοιμάσεις τη σκηνή σου για τις εξετάσεις και να κάνεις τον μπα. Τη δούλεψες, το θαυμάσια τη σκηνή, γιατί έχεις αίσθηση του θάνατου. Έχεις θεατρική ξυπνάδα. Αλλά βλέποντάς να την κάνεις σκεφτόμουν, δεν είναι αληθινή. Δεν βάζει τα στοιχεία που πρέπει να βάλει. Έχεις μια τάση να τα ψευτίζεις τα πράγματα. Η τεχνική που δεν πηγάζει στο συναίσθημα οδηγεί στο ψεύτισμα των πραγμάτων. Πρέπει να τα αποβάλεις αυτό. Την αισθάνεσαι αυτή τη σκηνή της Ελβίρας, την αισθάνεσαι πολύ καλά. Αυτό που σου ζητώ είναι να βγάλεις τα σωθικά σου, όπως συνηθίζουμε να λέμε, και να μας τα δείξει. Υπάρχουν ηθοποιοί που δεν βγάλουν τα σωθικά τους για λόγους δηλίας, από ένα είδος ιστορίας, από ντροπή. Σε σένα όμως δεν είναι ούτε δηλία, ούτε ντροπή. Είσαι ένα άτομο που πιάνει αμέσως με το μυαλό τα πράγματα, το πώς πρέπει να γίνουν. Το γεγονός λοιπόν ότι συλλαμβάνεις πεντακάθαρα τα πράγματα με το μυαλό, με τη θεατρική σου φαντασία, γιατί βλέπουμε πολύ καλά τι φαντάζεσαι. Το βλέπουμε. Πούντο. Το γεγονός λοιπόν αυτό σε κάνει να ασχολείσαι αποκλειστικά με την εκτέλεση των πραγμάτων, χωρίς να τρέφεις όσο χρειάζεται από το συναίσθημα. Από το πρόσωπο που υποδίεσαι. Ασχολούμαι πολύ περισσότερο. Δεν ασχολείσαι αρκετά! Όπως λέει ο Σέξπιρ, το γάλα της ανθρώπινης τρυφεράδας πρέπει να ανεβεί στα χείλη σου. Της τρυφεράδας του θυμού. Να σας δείξω άλλα κομμάτια. Δεν είναι δηλία λοιπόν σε σένα, αυτό την τροπή, καταλαβαίνω καλά. Είναι πολύ σοβαρό γιατί όντως συμβαίνει. Αυτό που σε εμποδίζει εσένα να πιάσεις το συναίσθημα είναι η αλαζονία σου. Είσαι θεατρικά έξυπνη. Λες λοιπόν μέσα σου. Εγώ δεν θα κάτσω να κάνω όλη αυτή τη δουλειά, με ξεβολεύει. Αν είχες απλώς ένα ενστικτάκι, αν δεν ήσουν τόσο έξυπνη, θα συναισθανώσουν αυτά που σου εξήγησα και θα σκεφτώσουν,
Θα προσπαθήσω να το κάνω, έστω και αν αυτό με ταπεινώνει στα μάτια των συμμαθητών μου, προκειμένου να γνωρίσω τον εαυτό μου. Ενώ εσύ τι λες, έπιασα την ανάλυση του. Γιατί να ζοριστώ και να το κάνω μπροστά στους μαθητές μου, θα πω σε κάτι άλλο. Αυτή είναι η αλαζονία σου. Μπορώ να απαντήσω? Μέτρα τα λόγια σου όπως μετρώ και εγώ τα δικά μου. Δεν είναι ακριβώς αυτό. Πρόσεξε, είπες, δεν είναι ακριβώς. Δεν μπορώ να πω πως δεν θέλει καθόλου αυτό. Θέλω να ξεπεράσω αυτό που κάνω τώρα, για να μπορέσω να το κάνω όπως μου δείχνεται. Στην αρχή, είδα το ρόλο μόνο σαν άγγελο. Όμως, για να τα καταφέρω τελικά να το κάνω όπως το προσπάθησα προηγουμένως, για να τα καταφέρω πραγματικά, για να βυθιστώ μέσα του, τι να σας πω, δεν μπορώ να το κάνω τώρα αμέσως, χρειάζομαι χρόνο. Είναι θέμα εποάσεως. Μπορεί επί μια εβδομάδα να έχω το συναίσθημα και μετά ξάφνου δεν τα καταφέρνω. Είναι θέμα εποάσεως. Γι' αυτό σας λέω. Θα ήθελα να τα αφήσω προς το παρόν. Θα σας το δείξω αφού περάσει λίγος καιρός. Πρωτήτερα δεν θα έχω κάνει καμιά πρόοδο. Μετά από 3 εβδομάδες ίσως μπορέσω να το κάνω όπως το θέλετε. Δεν ανακαλώ τίποτα από όσα σου είπα. Αυτό που θα ήθελα να κάνεις είναι να δουλέψεις το συναίσθημά σου. Αυτό θα κάνω. Δεν είναι αλήθεια. Θα κάνεις πάλι μια δουλειά ατομική, καθαρά εγκεφαλική. Είναι μια μέθοδος που θα σε αφήσει μόνη με τον εαυτό σου. Πρέπει να παραμελήσεις όλη τη θεατρική σου εξυπνάδα και για όσο καιρό θα είσαι ακόμη στη σχολή να προσπαθήσεις να ασκήσεις το συναίσθημά σου. Αυτό είναι το πιο σημαντικό στην περίπτωσή σου. Είναι το πηδάλιό σου. Δούλεψε το συναίσθημα, γιατί έτσι θα δουλέψεις μεθαύριο στην επαγγελματική σου ζωή. Όταν κάποιος σκηνοθέτης σου πει το συναίσθημά σου είναι σωστό, αλλά δεν κατεβαίνει κάτω, δεν θα κάτσει να σε περιμένει 3 εβδομάδες. Το πολύ μπορεί να σου πει περάστε κι αύριο και θα δούμε. Άσε λοιπόν τώρα κατά μέρος τις αντιλήψεις και τις ιδέες σου και δούλεψε το κομμάτι. Θα το κάνω. Θα σας το ξαναδείξω το Σάββατο. Πρέπει να ψάξεις το συναίσθημα. Γιατί ο Ρεμί είναι ο μεγαλύτερος ηθοποιός της εποχής μας? Γιατί είναι ο πιο δυνατός συναισθηματικά. Πρέπει να προσπαθήσεις να αντιλήσεις από μέσα σου αυτό το δυναμικό, αυτή την ισχύ, αυτή την ιδιότητα που έχει το συναίσθημα να φτάνει στα άκρα. Μέσα από την ακρότητα του συναισθήματος, την υπερβολική τρυφερότητα, τον ακραίο θυμό, την αγανάκτηση, την αλαζονία. Καλλιεργώντας, θέλω να πω, όλες αυτές τις ιδιότητες, όλα αυτά τα κορυφαία προτερήματα και ελαττώματα, θα καταφέρεις να αποδώσεις τα πρόσωπα που θα έχεις να παίξεις. Η Ιρέν μπορεί να πέσει την Ελβίρα χωρίς συναίσθημα. Είναι ακόμη στο πρώτο έτος. Πρέπει να προσπαθήσει να καταλάβει τι θα πει σκηνή, να της το εξηγήσει, να το σκεφτεί. Σε σένα όμως η σκέψη πρέπει να συνοδεύεται από ένα σφοδρό
και βαθύ συναίσθημα. Ορίστε. Δεν έχει πιστεί. Νομίζεις ότι σου τα λέω όλα αυτά μόνο και μόνο επειδή μ' αρέσει να αερολογώ? Μετά από 20 χρόνια θα σκεφτείς ίσως αυτά που σου λέω τώρα. Όταν θα διηγείς αναμνήσεις της νιώτης στους νεότερους συναδέλφους, θα είστε ίσως σε κάποια τουρνέ. Έπλητα, θα λες, το μάθημα του κυρίου αυτού επί 3 χρόνια. Δεν μου άρεσε καθόλου. Μια μέρα όμως μου είπε κάτι συμπαθητικό. Δεν επιθυμώ τίποτα άλλο για αυτά τα 3 χρόνια που είστε εδώ. Μόνο να σας κάνω μια μέρα να συνειδητοποιήσετε έστω και για μια στιγμή τα εργαλεία. Θα έχετε μάθει κάτι τη μέρα που σε μια συζήτηση σαν κι αυτή καλή ώρα θα νιώσετε να σας αγγίζει, να σας κυριεύει μια ιδέα, μια αίσθηση που θα σας έχω προτείνει. Τη στιγμή που θα έχετε την εσωτερική αποκάλυψη αυτού που είστε σε σχέση με αυτό που κάνετε. Αν το συναίσθημα σου ανεβεί στο λαιμό για μερικά δευτερόλεπτα και αισθανθείς τη γεύση του, αν τη στιγμή που σου εξηγώ κάτι δεις ξαφνικά τον εαυτό σου, θα έχεις κερδίσει 3 χρόνια δουλειά. Αυτό προσπαθούσα να εξηγήσω τις προάλλες των Λεών. Προσπαθώ να σας το λέω με τρόπο κατανοητό για να σας αγγίξει, είτε μέσα από μια άμεση αντίδραση, είτε μέσα από ένα είδος φιλίας που δυσκολεύομαι ενδεχομένως να εκφράσω. Αυτό που με ενοχλεί όταν σας μιλώ είναι ότι αντιδράτε αμέσως με δυσπιστία. Αισθάνεται πολύ καλά κανείς όταν σας λέει κάτι ότι αυτό δεν σας αγγίζει. Ότι στο βάθος υπάρχει πάντα μια αντίδραση, μια εικόνα. Τις προάλλες μάλιασε η γλώσσα μου με τον Οκτάβιο. Είναι ένα από τα ωραιότερα παραδείγματα της διδασκαλικής μου σταδιοδρομίας. Καθώς προσπαθούσα να του εξηγήσω τη σχέση ανάμεσα στη φράση, το συναίσθημα και την αναπνοή. Μετά από όλο αυτό το κατεβατό γυρίζει ο Οκτάβιος και τι μου λέει. Μάλιστα το κατάλαβα, είναι όπως το έκανα την τελευταία φορά. Στοιχείο που αποδεικνύει ότι δεν είχε ακούσει το παραμικρό όπως αυτό. Το προτιμούσα να μου έλεγε, αμάν πια με πρίξα. Δεν μπορούσα να σας πω ότι δεν κατάλαβα αφού είχα καταλάβει. Αν έχεις καταλάβει, δεν θα μου έλεγες το έκανα την τελευταία φορά. Σας το είπα επειδή νόμιζα πως την τελευταία φορά το είχα κάνει. Γι' αυτό ήρθες μετά από μια εβδομάδα και μας έπαιξες ολόιδια τη μανία του Ορέστη. Η εξήγηση που σου έδωσα για τη σχέση ανάμεσα στο μήκος μιας φράσης, το συναίσθημα και την αναπνοή είναι κάτι που δεν μπορείς να το καταλάβεις. Γιατί καταλαβαίνω σημαίνει αισθάνομαι. Βιώνω. Αν το βιώσεις αυτό σε ένα κείμενο του Μποσιέ, του Μολιέρ, του Μαριβό, του Ζιροντού, θα έχεις κατακτήσει το μυστικό της δουλειάς. Το μυστικό των πάντων. Δεν σε κατηγορώ που δεν κατάλαβα. Θα μπορούσες όμως να μου το πείθεις, θα προσπαθούσα τότε να βρω άλλο τρόπο να σου δώσω να το καταλάβεις. Εσύ όμως μου απάντησες, το έκανα την τελευταία φορά. Μπορεί να καταλαβαίνεις το θεμάτο να κοινάται. Μπορεί να γνωρίζεις απ' έξω και ανακατοτά όλες τις φιλοσοφικές θεωρίες. Αυτή η ευφυΐα, σε πληροφορώ, είναι παντελώς άσχετη με το θέατρο. Η θεατρική εξυπνάδα, η θεατρική ευφυΐα είναι μια αδιέστηση. Δεν μπορούμε να την προσδιορίσουμε εύκολα. Πάντως δεν είναι συνηθισμένη ευφυΐα των λογίων. Είναι μια αίσθηση που διαθέτει κανείς. Μια ευφυής αίσθηση. Και την εξήγηση που σου έδωσα δεν θα μπορούσε να την πιάσει με τη σκέψη, αλλά με το αίσθημα.
είπες ότι εξήγησε που σου έδωσα ήταν κακή. Πως αυτή που θα έχεις βρει εσύ στο μεταξύ είναι καλύτερη. Δεν έχει σημασία. Καμία. Σας εξηγώ τα πράγματα μόνο και μόνο για να σας κάνω να τα αισθανθείτε. Για να μπορέσετε να τα βιώσετε οι ίδιοι μέσα σας. Τι σκέφτεσαι? Είδα το συναίσθημα στην άκρη. Νομίζω πως έδωσα όλο το συναίσθημα. Δεν ξέρω αν αυτό θέλατε, πάντως το τράβηξα στην άκρη. Αυτό το τρομερό πράγμα, ο άντρας που αγάπησα και πρόκειται σε λίγο να χαθεί. Ήσουν πολύ καλή. Από την αρχή ως το τέλος της σκηνής χωρίς και να... Βγήκε πως ήμουν ειλικρινής, Εσείς τι λέτε? εγώ. Ναι. Έβγαλες κάποια αυθεντική ειλικρινιά μόνο στο δεύτερο μισό της σκηνής. Στην αρχή προσπάθησε να κάνει αυτό που της είπατε, να μην βάζει τελείες. Σε σωστή κόψη του Η ξηραφιού. κατάσταση είναι κοροναγράμματα. Αν δεν καταφέρεις να παίξεις με το συναίσθημα, χάθηκες. Είναι μια από τις δυσκολότερες σκηνές που ξέρω στο παγκόσμιο δραματολόγιο. Τι άλλο παρατηρήσα? Δεν το απευθύνεται αρκετά. Σαν να μην πατάς τα πόδια. Συμφωνώ μαζί σου. Νομίζω ότι το απευθύνεται πάρα πολύ. Κατά τη γνώμη μου, αυτή τη στιγμή στην κατάσταση που βρίσκεται, η Ελβίρα είναι μόνη πάνω σε εκείνη. Δεν έκανα ανάγκη να τα λέει στον Τον Ζουάν. Η Ελβίρα μπαίνει σαν ένα πρόσωπο που βρίσκεται σε έκσταση. Δεν μπορώ να ακούσω το κύμα να είναι στραμμένο προς τη μεριά του. Εγώ δεν θα γύριζα σε αυτό. Νομίζω ότι τα λες πάρα πολύ απάνω. Υπάρχουν ηθοποιοί λίγο... Υπάρχουν ηθοποιοί λίγο επιδειξιομανείς. Αυτοί μόλις βγαίνουν στη σκηνή, νιώθεις πως χαίρονται να τους βλέπει όλος ο κόσμος, να βλέπει την ευτυχία ή τη συμφορά του. Δεν υπάρχει άλλος χαρακτηρισμός, είναι μια επιδειξιομανής πλευρά. Λοιπόν, στην Ελβίρα υπάρχει αυτό, μια ασύνειδη επιδειξιομανία. Μπες, κοιτάζοντάς τον και λέγοντάς τον. Μη σας εκπλήσει τον Ζουάν που με βλέπετε αυτή την ώρα και με αυτά τα ρούχα. Πάρ' το ξεκινώντας αυτό το φυσικό τόνο, Υπάρχει το στοιχείο της κυρίας του καλού κόσμου στην αρχή. Μη σας εκπλήσει τον Ζουάν που με βλέπετε αυτή την ώρα και με αυτά τα ρούχα. Αχ. Αυτό που έχω να σας πω με κανέναν τρόπο δεν μπορεί να καθυστερήσει. Υπάρχει ένας τόνος καλοαναθρεμένης κοπέλας και ταυτόχρονα ένα στοιχείο οικειότητας και τον καθησυχάζει. Έρχομαι κάθε άλλο παραγεμάτη από εκείνη την αγανάκτηση που προλίγου ξέσπασε από μέσα μου. Υπάρχει μια οικειότητα, Ο ουρανός εξωστράκησε από την ψυχή μου όλα εκείνα τα παράδεκτα πάθη που ένιωθα για εσάς. Εδώ αρχίζει. Το κοινό πρέπει να δει την αλλαγή, να νιώσει μια εσωτερική αναστάτωση. Εδώ αρχίζει η Ελβίρα και είναι φάτσα στο κοινό. Θέλεις να ξαναδοκιμάσεις την είσοδο? Αργείς. Αργείς, μπαίνοντας στο ρελαντί βρίσκεις σε θέση αναμονής. Είναι σαν να περιμένεις κάτι απ' έξω, καταλαβαίνεις? Ναι! Να, αυτό είναι, μπράβο. Αυτό, το πια. Έλα, συνέχισε. Μη σας εκπλήσει τον Ζουάν που με βλέπετε αυτή την ώρα και με αυτά τα ρούχα. Ένα επίγον κίνητρο με εξαναγκάζει να κάνω αυτή την επίσκεψη και αυτό που έχω να σας πω με κανέναν τρόπο δεν μπορεί να καθυστερήσει. Ναι. Έρχομαι κάθε άλλο παραγεμάτη από εκείνη την αγανάκτηση που προλίγου ξέσπασε από μέσα μου. Ναι. Με βλέπετε πολύ διαφορετική από ό,τι ήμουν σήμερα το πρωί. Δεν είμαι πια εκείνη η Ντόνια Ελβίρα που ευχόταν το κακό σας και που η εξοργισμένη ψυχή της δεν εξαπέλει.
πνίγεσαι σε αυτό το σημείο επειδή σου είπα να μην βάζεις τελείες. Υπάρχουν 3 διαδοχικά στοιχεία. Έκανες την αλλαγή στο με βλέπετε πολύ διαφορετική από ό,τι ήμουν σήμερα το πρωί, ενώ γι' αυτό του το λέει πριν αρχίσει να μιλάει ουσιαστικά. Έρχεται να τον σώσει, αλλά υπάρχει μια σειρά. Πρώτον, μην σας εκπλήσει τον Ζουάν. Δεύτερον, δεν έρχομαι για να σας απευθύνω κατηγορίες. Τρίτον, ο ουρανός εξωστράκησε από την ψυχή μου όλα εκείνα τα παράθυτα πάθη που ένιωθα και εσάς. Πρέπει να είναι 3 ξεχωριστά πράγματα. Τα πρώτα 2 προκαταρκτικά θα έλεγα συναισθήματα πιέζουν το βασικό συναίσθημα που σε διακατέχει και είναι ο ουρανός εξωστράκησε από την ψυχή μου. Βιάζεσαι να φτάσει στο ουρανό, σε εξωστράκησε από την ψυχή μου. Καταλαβαίνεις, θέλω να πω. Μπαίνεις, σε φέρει αυτό που έχεις να πεις. Ποιο, ο ουρανός. Με συγχωρείτε. Μη σας εκπλήσει τον Ζουάν που με βλέπετε αυτή την ώρα και με αυτά τα ρούχα. Ο ουρανός, με συγχωρείτε, με βλέπετε πολύ διαφορετική από την σήμερα το πρωί. Υπάρχει ένας τόνος καθώς πρεπλισμού πριν από την ατάκα για τον ουρανό. Μη σας εκπλήσει τον Ζουάν που με βλέπετε αυτή την ώρα και με αυτά τα ρούχα. Ένα επίγον κίνητρο με εξαναγκάζει να κάνω αυτή την επίσκεψη. Ναι. Αυτό που έχω να σας πω με κανέναν τρόπο δεν μπορεί να καθυστερήσει. Έρχομαι κάθε άλλο παρά γεμάτη από εκείνη την αγανάκτηση που προλίγου ξέσπασε από μέσα. Ναι. Με βλέπετε πολύ διαφορετική από ό,τι ήμουν σήμερα το πρωί. Ναι. Δεν είμαι πια εκείνη η Ντόνια Ελβίρα που ευχόταν το κακό σας και που η εξοργισμένη ψυχή της δεν εξαπέλυε παρά μόνο απειλές. Δεν ζούσε παρά μόνο για να εκδικηθεί. Ο ουρανός εξωστράκησε από την ψυχή μου. Όχι, δεν είναι καλό. Δεν είναι καλό. Αλλαγή στο ουρανός. Από εκείνη τη στιγμή δεν το κοιτάζεις. Μη σας εκπλήσει τον Ζουάν που με βλέπετε αυτή την ώρα και με αυτά τα ρούχα. Ένα επίγον κίνητρο με εξαναγκάζει να κάνω αυτή την επίσκεψη. Και αυτό που έχω να σας πω με κανέναν τρόπο δεν μπορεί να καθυστερήσει. Έρχομαι κάθε άλλο παρά γεμάτη από εκείνη την αγανάκτηση που προλίγου ξέσπασε από μέσα μου. Με βλέπετε πολύ διαφορετική από ό,τι ήμουν σήμερα το πρωί. Δεν είμαι πια εκείνη η Ντόνια Ελβίρα που ευχόταν το κακό σας και που η εξοργισμένη ψυχή της δεν εξαπέλυε παρά μόνον απειλές, δεν ζούσε παρά μόνο για να εκδικηθεί. Ο ουρανός εξωστράκησε από την ψυχή μου όλα εκείνα τα απαράδεκτα πάθη που ένιωθα για σας. Όλες εκείνες τις θυελλώδεις παραφορές ενός εγκληματικού δεσμού. Όλους εκείνους τους επονίδιστους αναβρασμούς ενός γήινου και χυδαίου έρωτα. Δεν άφησε στην καρδιά μου για σας παρά μόνο μια φλόγα, καθαρμένη από κάθε συναλλαγή με τις αισθήσεις. Μια αγιότατη τρυφερότητα. Μια αγάπη που έχει απαρνηθεί τα πάντα. Δεν ενεργεί καθόλου για τον εαυτό της και δεν μοχθεί παρά μόνο για το δικό σας συμφέρον. Κλαις μου φαίνεται. Συγχωρέστε με. Αυτός ο τέλειος και καθαρός έρωτας με φέρνει εδώ για το καλό σας. Για να σας κοινοποιήσω μια συμβουλή του ουρανού και για να προσπαθήσω να σας τραβήξω από τον γκρεμό προς τον οποίο τρέχετε. Ναι, τον Ζουάν. Γνωρίζω όλους τους εκτροχιασμούς στη ζωή σας. Και αυτός ο ίδιος ο ουρανός που άγγιξε την καρδιά μου και έστρεψε τα μάτια μου στις παρεκτροπές της συμπεριφοράς μου, με ενέπνευσε να έρθω να σας βρω και να σας πω εκ μέρους του ότι οι προσβολές σας έχουν εξαντλήσει την ευσπλαχνία του. Πως η επίφοβη οργή του είναι έτοιμη να πέσει επάνω σας. Ότι σε εσάς εναπόκειται να την αποφύγετε με μια πρόθυμη μετάνοια. Και ότι δεν έχετε... Δεν θα μπορέσω να το βγάλω. Ποτέ. Στο λόγο σου υπάρχει μια ακαμψία του συναισθήματος. Υπάρχει κάτι το καταπληκτικό σε αυτό το κομμάτι που δεν το πετυχαίνεις. Τη μέρα που μια ηθοποιός
Μέχρι στιγμής δεν έχω δει καμία. Καταφέρει να βγάλει αυτό το κομμάτι μέσα από μια εσωτερική αναγκαιότητα, τότε το αποτέλεσμα θα είναι συνταρακτικό. Μόνο η περισυλλογή μπορεί να σε οδηγήσει σε αυτό. Είναι θέμα προσωπικής καλλιέργειας, προσωπικής προσπάθειας. Εγώ θα μπαίνα 3 μήνες σε μοναστήρι, θα γινόμουν καλόγρια, προκειμένου να μάθω τι είναι αυτή η Γαλλία. Για να κατακτήσω αυτό το συναίσθημα. Όταν λες, σας αγάπησα, πρέπει να νιώσεις ότι αυτή η γυναίκα δεν μπορεί πια να μιλήσει. Αυτό μας συγκινεί. Θέλεις να το δουλέψεις? Ναι, θα το βγάλω. Είμαι ευχαριστημένος που το έχεις κάνει. Πρώτον, γιατί έχεις φτάσει κάπου, και δεύτερον, γιατί απέδειξες ότι καταλαβαίνεις. Βλέπω πολύ καλά τι θέλω να κάνω, αλλά δεν μπορώ να το φτάσω μόνη μου. Σε κάθε λέξη που λες, πρέπει να αισθάνεσαι αυτό που λες. Να αισθάνεσαι τι αντιπροσωπεύει. Σε κάθε λέξη που λες, πρέπει το συναίσθημα να αφυπνίζεται μέσα σου, να σε διαποτίζει αυτό που εκφράζει ο λόγος. Αν κάνεις αυτή την άσκηση, αν δηλαδή κάθε φορά που σκέφτεσαι μια λέξη, επικαλείσαι το συναίσθημα που η λέξη αυτή εκφράζει, θα έρθει μια στιγμή που τα συναισθήματα θα αρχίσουν να αφυπνίζονται αδιάλειπτα μέσα σου με τόση ένταση, ώστε σχεδόν θα μπορείς να παίζεις εσωτερικά το κείμενο χωρίς να το προφέρεις, και τότε θα νιώσεις αναγκασμένη να το πεις. Τότε θα παίξεις πραγματικά ρόλο. Σας αγάπησα με μια ακραία τρυφερότητα. Πάρε τους χρόνους σου. Είναι κάτι που πρέπει να σε αγγίζει όχι διανοητικά, αλλά σχεδόν σωματικά. Πιστεύει ακράδαντο ότι αυτός ο άντρας που δεν έπαψε να αγαπά, που τον αγαπά τώρα διαφορετικά, θα καεί στις φλόγες της κολάσεως και αυτό τη συνταράσει. Σας αγάπησα, τώρα το συνειδητοποιώ. Σας αγάπησα με μια ακραία... Λείπει η ανάμνηση, καταλαβαίνεις. Σας αγάπησα με μια ακραία τρυφερότητα. Τίποτα στον κόσμο δεν Όσες αγάπες είναι ξέσπασμα, εσύ το κάνεις λογική σκέψη. Έκανα τα πάντα για σας. Ένα πράγμα μόνο σας ζητώ, να μπείτε στον ίσιο δρόμο, να προλάβετε το χαμό σας. Σώστε τον εαυτό σας. Σας αγάπησα με μια ακραία τρυφερότητα. Ναι. Τίποτα στον κόσμο δεν μου ήταν τόσο αγαπητό όσο εσείς. Για σας ξέχασα το καθήκον μου. Για σας έκανα τα πάντα. Όλη η ανταμοιβή που σας ζητώ γι' αυτό είναι να διορθώσετε τη ζωή σας και να προλάβετε την απώλειά σας. Σωθείτε, σας παρακαλώ. Είτε από αγάπη για τον εαυτό σας, είτε από αγάπη για μένα. Ναι. Ακόμα μια φορά τον Ζουάν σας το ζητώ με δάκρυα. Και αν τα δάκρυα ενός προσώπου που αγαπήσατε δεν είναι αρκετά, τότε σας εξορκίζω σε οτιδήποτε άλλο ικανότερο να σας συγκινήσει. Και εδώ τελειώνει και του λέει πολύ ευγενικά, φεύγω, δεν θα σας ενοχλήσω περισσότερο. Πρέπει να έχει φτάσει στα άκρα. Σας εξορκίζω σε οτιδήποτε άλλο ικανότερο να σας συγκινήσει. Και με έναν κόμπο στο λαιμό, Φεύγω. κυρία μου, της λέει το μάτι του Ζουάν, μείνετε, θα μας δώσετε ευχαρίστηση. Όχι, όχι, σε λέω. Φεύγω. Αυτά είχα να σας πω. Δεν έχω τίποτα άλλο. Κυρία μου, αργά, μείνετε, λύσουμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Όχι τον Ζουάν. Μην με κρατάτε άλλο. Θα σας Στο συνεχίστηση αν μείνετε, κυρία, σας διαβεβαιώ. Σας είπα, όχι. μη σταματάς. Ας μην χάνουμε το χρόνο μας σε περιτολογίες. Αφήστε με να φύγω γρήγορα. Μην επιμένετε να με συνοδεύσετε. Σκεφτείτε μόνο να υποφεληθείτε της συμβουλής μου. Ναι. Θα το βγάλω,
Το συναίσθημά σου δεν είναι πιο σημαντικό. Εγώ αυτό που θα ήθελα εδώ. Είναι καλύτερο, αλλά δεν φτάνει. Είσαι καλύτερη προσοχή όμως. Κάθε φορά που δουλεύεις ένα κείμενο, που ψάχνεις ένα ρόλο, θα πρέπει να κουβαλάς μια συγκίνηση. Φοβάμαι ότι δεν αγγίζει ο ίδιος ο ρόλος. Αυτά που νιώθει. Είναι τόσο μακριά από μένα. Τώρα τα συναισθήματα είναι ίδια, μην λες λοιπόν να με ασχίσει. Μπορεί η ιδέα της κόλλησης να μην σ' αγγίζει. Τι θα κάνεις. Αυτά είναι συναισθήματα που κάνεις να παιδεύονται μετάθεση. Φαντάσου κάποιον άλλον κίνδυνο. Ένα περιπετειώδης ταξίδι, μια θανάσιμη εμπειρία. Μας λοιπόν να βρεις αυτόν τον άνθρωπο. Ακούστε. Δεν έρχομαι εδώ για να. Αν τα δάκρυα δεν είναι αρκετά, τότε σας εξορκίζω σε οτιδήποτε άλλο ικανότερο να σας συγκινήσει. Για να φτάσεις εκεί, πρέπει το συναίσθημα να είναι πιο καθαρό. Δεν το έχεις κατακτήσει ακόμα. Όμως η τεχνική σου δεν είναι κακή. Εγώ σχεδόν για πρώτη φορά άκουσα με ενδιαφέρον αυτό το κομμάτι. Αρχίζω να το αισθάνομαι το κομμάτι. Δεν είναι ακόμη σωστό, όμως δεν μπορώ να το φτάσω εκεί που πρέπει αμέσως. Σε μένα τα πράγματα γίνονται σιγά σιγά. Σε μια εβδομάδα πρέπει να μου το ξαναδείξεις. Ο ηθοποιός πρέπει να κατακτά γρήγορα το συναίσθημα. Είναι γνώρισμα της δουλειάς του αυτό. Είναι πολύ καλύτερο. Έχει. Έχεις μεγαλύτερη κυριαρχία πάνω στο κομμάτι, ελέγχεις αυτό που κάνεις, όμως αυτός ο έλεγχος δεν είναι ακόμη ικανοποιητικός. Ελέγχομαι υπερβολικά και δεν έχω αρκετό συναίσθημα. Δεν το έχω φτάσει ακόμη. Είμαι όμως σε καλό δρόμο, νομίζω. Δεν κλαίει όταν λέει ότι κλαίει, μετά θα κλάψει. Και αυτό είναι το καταπληκτικό. Όταν ένας ηθοποιός λέει ότι κλαίει, δεν πρέπει να κλαίει πραγματικά. Θα ήταν πολύ απλοϊκό. Λοιπόν. Έπειτα. Αντιλαμβάνεσαι ότι εξακολουθείς να βάζεις τελείες. Σκαλώματα της ροής υπάρχουν μόνο σε 2-3 σημεία. Σας αγάπησα, εκεί μπορεί να σταθείς. Πρέπει να δούμε ότι ανάμεσά τους υψώνεται όλο το παρελθόν. Ήταν το πρώτο ερωτικό κάλεσμα για την Ελβίρα. Της χάρισε την πλήρωση. Και ξαφνικά όλος αυτός ο έρωτας που φούντωσε μέσα της μεταβάλλεται χάρη σε ένα φαινόμενο ουράνιας χημίας σε έρωτα του Θεού. Επιστρέφει λοιπόν για να του πει «Σας αγάπησα». Εδώ το κομμάτι πράγματι σκαλώνει. Είναι η παρουσία της ανάμνησης. Θεέ μου, πόσο σας αγάπησα. Και αμέσως πάει παρακάτω. Πρέπει ακόμη να λέσουμε το κράτημά της απέναντι στον Ντον Ζουάν. Δεν φοβάται. Είναι ένα πρόσωπο που του άγγιξε η Θεία Χάρη. Είναι βέβαιη για τον εαυτό της. Έχει μια κοντιά. Έπιασε και της είπε ο Ντον Ζουάν. Όχι, μη με κρατάτε περισσότερο. Δεν θα υποχωρήσω. Είναι σταθερή, σίγουρη για τον εαυτό της. Δεν ήρθα εδώ για να ξαναρχίσουμε τα ίδια. Το συναίσθημα αυτό υπάρχει από την αρχή. Υπάρχει αυτό το αίσθημα σταθερότητας, στη στάση, στον τρόπο που φέρεται. Δεν είναι πια η ίδια Αντώνια Ελβίρα. Με βλέπετε πολύ διαφορετική από ό,τι ήμουν σήμερα το πρωί. Είναι κάτι που πρέπει να του δώσεις να το καταλάβει πολύ καλά. Να σε καθαρίσει πλήρως την κατάσταση. Αναλογήσου τη διάθεση αυτής της γυναίκας. Ξεκίνησε από μακριά. Ταξίδεψε ώρες με την άμαξα για να έρθει κοντά του. Ξαφνικά δέχτηκε αυτή την επίσκεψη, αυτό το άγγιγμα της χάριτος. Και αυτό που την ταρακούνησε ήταν ένα πράγμα. Η ιδέα της σωτηρίας του Ντον Ζουάν. Ο φόβος για την καταδίκη. Ξεκινάει λοιπόν στο άξιο Βίσεν, νυχτιάτικα, άφτιαχτη, με ένα ρούχο ανάρμοστο για την περίσταση και σε όλο το ταξίδι σκέφτεται αυτά που θα του πει. Ξέρει πολύ καλά τι θα του πει, βιάζεται να τον συναντήσει, φτάνει στην επαυλή του, παραμερίζει τους ανθρώπους που συναντά στο διάβα της. Μη σας εκπλήσει τον Ζουάν. Σας αγάπησα. Είναι η εκτόνωση αυτής της στιγμής που κράτησε πάρα πολύ. Είναι το ξέσπασμα των συναισθημάτων που δοκίμασε σε όλη αυτή τη μεγάλη διαδρομή. Έτρεξε, της βγήκε η γλώσσα έξω. Τώρα λοιπόν που τον αντικρίζει, τα πράγματα κυλούν αβίαστα. Ο λόγος της είναι έτοιμος, αναβλύζει την Ελβίρα, τη φέρει αυτό που έχει να πει. Είναι ένα πρόσωπο που έρχεται να επιδώσει ακούσια
ένα μήνυμα. Αυτό πρέπει να φανεί με το που θα μπεις. Μη σας εκπλήσει, τον Ζουάν, που με βλέπετε αυτήν την ώρα και με αυτά τα ρούχα. Ένα επίγον κίνητρο με εξαναγκάζει να κάνω αυτή την επίσκεψη. Αυτό που έχω να σας πω, με κανέναν τρόπο δεν μπορεί να καθυστερήσει. Έρχομαι κάθε άλλο παρά γεμάτη από εκείνη την αγανάκτηση που προλίγο ξέσπασε από μέσα μου, με βλέπετε πολύ διαφορετική από την που σήμερα. Δεν είναι πια εκείνη το Ελβίρα που ερχόταν. Δεν είναι πια εκείνη το Ελβίρα. Δεν είναι πια εκείνη το Ελβίρα που ερχόταν του κακός. Ο ουρανός εξωστράτησε από την ψυχή μου όλα εκείνα. Ο ουρανός εξωστράτησε από την ψυχή μου όλα εκείνα τα πράγματα. Ο ουρανός εξωστράτησε από την ψυχή μου όλα εκείνα τα απαράδεκτα πάθη που ένιωθα για σας. Μη σας εκπλήσει τον Ζουάν. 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 Προσπάθησα να κάνω ό,τι μου ζητήσατε. Δεν ξέρω τι βγήκε, πάντως εγώ ήμουν παρούσα. Κάθε τι που έλεγα, το ένιωθα. Μόνο που το κομμάτι παρόλα αυτά ήταν λίγο εγκεφαλικό. Κι όμως εγώ σήμερα... Το συναίσθημα πρέπει να σε αναγκάσει να πεις το κείμενο. Αυτή είναι η τέχνη του ηθοποιού. Σε ένα τέτοιο κείμενο μπορεί η εκφορά του λόγου να γεννά συναισθήματα στον ηθοποιό και τον θεατή. Όμως εγώ πιστεύω ότι η συναισθηματική κατάσταση της ηθοποιού πρέπει να της υπαγορεύει τα λόγια που θα πει. Κι όμως μπήκα έτσι. Δεν ήταν κακό, ήταν λίγο ζορισμένο. Γι' αυτό θα ήθελα να το ξαναπάρεις. Είμαι πολύ σίγουρος γι' αυτό που ζητώ σε αυτό το κομμάτι. Ένα κείμενο και ιδιαίτερα μια μεγάλη τυράντα σαν κι αυτή χαρακτηρίζεται από αυτό που λέμε διάθεση. Την πραγματική διάθεση θα σου τη δώσει το συναίσθημα. Ας την παίρνεις πολύ σφιγμένη. Αυτή η γυναίκα που έχει φτάσει εδώ στο σπίτι του αγαπημένου της καλπάζοντας. Πριν μπει, ξαναβρίσκει τη φυσιολογική της αναπνοή. Στο βάθος της υπάρχει κάτι το υπνοβατικό. Έχει μια ηρεμία. Η γυναίκα αυτή που έτρεξε με τη γλώσσα έξω, που πίεσε τον εαυτό της, βρίσκεται ξαφνικά σε μια κατάσταση εκπληκτικής πραότητας και γαλήνης. Αυτό το συναίσθημα σου χρειάζεται για να αρχίσεις. Διαφορετικά δεν θα το βγάλεις. Έτσι επιχειρηματολογείς, κάνεις συλλογισμούς. Δεν χρειάζεται λογική σε αυτό το κομμάτι. Αυτό που χρειάζεται είναι να ρητρωθείς ξεσπώντας με όλη την άπλα που πηγάζει από την καρδιά. Νομίζω πρόκειται για τον εκπληκτικότερο μονόλογο του κλασικού Ζάρ. Θέλω να σας ρωτήσω. Υπήρχε σε όλο το κομμάτι και κυρίως στο τέλος αυτός ο ερωτάς μου για τον Ντον Ζουάν που έχει κατασταλάξει σε τρυφερότητα. Γιατί μου είχατε κάνει την παρατήρηση ότι ήταν πολύ ψυχρό. Αυτά είναι σχήματα λόγου. Εγώ από το κομμάτι δεν ζητώ τίποτα. Από την ηθοποιό που το κάνει ζητώ να μου το δώσεις αυτό το ύψος, με αυτή την τρυφερότητα, αυτή την ακτινοβολία που υπονοώ όταν λέω ότι ο Ντον Ζουάν είναι ένα μεσαιωνικό έργο θείας θαυματοποιίας. Ένα κείμενο ούτε θρησκευτικό, ούτε αντιθρησκευτικό, αλλά διαποτισμένο από αρχής μέχρι τέλους με την έγνοια του Θεού. Αυτός είναι ο Ντον Ζουάν. Δεν πρόκειται για κάποιον κοινό γυναικά, δεν είναι αυτό το πρόβλημα. Αυτή η γυναίκα που στην πρώτη πράξη είχε μια έξοχη ανωτερότητα και δύναμη, επιστρέφει τη στιγμή που το έργο σκοτεινιάζει, τη στιγμή που η δράση στοιχιώνει από προμηνύματα, επιστρέφει για να προφέρει αυτό το τρυφερό παράπονο, αυτό το σόλο της ευμένειας.
Καταλαβαίνεις την αντίθεση? Θέλω να τα καταφέρω. Είναι μια εσωτερική διάθεση. Πολλές θρησκείες για να ασκήσουν τους πιστούς σε κάποια ψυχική διάθεση τους επιβάλλουν νηστεία. Αποχή δηλαδή από τις καθηλογείς ακαθαρσίες. Ο ηθοποιός αντιμετωπίζει τις ίδιες ακριβώς συνθήκες. Για να πιάσει μια συγκεκριμένη ψυχική διάθεση πρέπει να υποταχθεί σε έναν ορισμένο τρόπο ζωής. Να υποβάλει και το σώμα του ακόμα σε μια προετοιμασία. Σωστή είναι η αρχή σου, αλλά δεν νιώθουμε τη λύθη. Μη σας απλήσει τον Ζουάν. Κυρία μου, καλύτερο! Καλύτερο! Μας άρεσε και σκέφτομαι καλύτερο! Περπατάω ακόμα στις μύτες. Περπατάω ακόμα στις μύτες. Παρουσιάζεται ευνίδια στη ζωή του Ντον Ζουάν σαν προειδοποίηση εξ ουρανού και εμείς ακούμε αυτό το solo φλάουτ και μας πιάνουν λιγμοί. Η σκηνή αυτή πρέπει να συνταράξει το θεατή. Για να γίνεις ηθοποιός χρειάζεται χρόνος. Χρειάζεται μια εμπειρία της ζωής και των πραγμάτων. Για να μάθετε αυτό, βρίσκεστε εδώ. Δεν βρίσκω αυτό που έκανα. Δεν το ξαναβρίσκω. Όταν το είχα παίξει στις εξετάσεις του Μαΐου, με το που μπήκα, ένιωσα ότι μπορούσα να το πάω στην άκρη. Είχα την αίσθηση ότι μπορούσα να μιλώ άνετα ώρες και ώρες. Τώρα που προσπαθώ να το ξανακάνω, δεν το βρίσκω. Αλλά και στις άλλες σκηνές που έχω, δεν βρίσκω τίποτα από ό,τι είχα κάνει. Πρέπει να το ξαναβρεις. Διαφορετικά δεν θα είσαι ηθοποιός. Αλλά φτηνή κορπατζού. Κανείς δεν θα στο χαρίσει. Μόνη σου θα το βρεις. Η Ελβίρα είναι σε μια τόσο έντονη κατάσταση εσωτερικά. Είναι τόσο γεμάτο το μέσα της από αγάπη, ώστε σχεδόν δεν έχει συνείδηση του τι λέει. Μπαίνει σαν υπνοβάτης. Αντίθετα, το δικό σου περπάτημα όταν μπαίνεις είναι συνειδητό. Τα λεγόμενά σου είναι επίσης συνειδητά από αρχής μέχρι τέλους. Παίζεις ακριβώς το αντίθετο από αυτό που είναι το κομμάτι. Μα δείχνεις ότι έχεις συνεχώς επίγνωση του τι λες, είσαι κοσμικά ευγενής, προβάλλεις εδώ και εκεί κάποιες λέξεις. Το κομμάτι όμως είναι ακριβώς το αντίθετο. Είναι μοναδικό, συγκλονιστικό το κομμάτι αυτό, επειδή
Η γυναίκα αυτή αρχίζει ξαφνικά να μιλάει σε έναν τόνο, με μια εφράδια, με ένα εκθαμβωτικό ύφος που πηγάζει μέσα της ασήμινδα. Ενώ εσύ μας δίνεις την εντύπωση ότι επεξηγείς και περιγράφεις κάθε τι που λες. Πώς περπατάς μπαίνοντας. Είναι ένα πρόσωπο που μπαίνει απόλυτα χαμένο. Μας θυμίζει το χάσιμο της Λέιδης Μάκμπεθ. Ενώ εσύ ξέρεις ανά πάσα στιγμή τι πρόκειται να πεις. Φθάνοντας, δεν κουβαλάς αυτή την εσωτερική πίεση, αυτή την πίεση των αισθημάτων και των αισθήσεων, αυτή την κατάσταση που θα σου γεννήσει το χάσιμο και θα σε κάνει να αποκτήσεις επομένως αυτή την ουράνια διάθεση. Αυτό το προφητικό τόνο που είναι συγκλονιστικός. Αυτό σου λείπει. Το πρόσωπο αυτό διακατέχεται από μια εσωτερική σταθερότητα, στοιχείο που του προσδίδει κάτι το αγέροχο, το εκστατικό. Ενώ εσύ γέμνεις συνειδητά το κεφάλι σου, πράγμα που αντανακλάς την εκφορά του λόγου. Δεν τονίζεις τίποτα από όσα λες. Τα πράγματα βγαίνουν στρογγυλά και κούφια. Είναι ένα μονότονο κατεβατό. Το πιο σημαντικό, απευθύνεις κάθε τι που λες στον Ντον Ζουάν, ενώ η γυναίκα αυτή τούτη τη στιγμή κοιτάζει ίσια μπροστά της και απευθύνεται άρα 100% στο κοινό. Μπαίνει και του λέει, μη σας εκπλήσει αυτό, μη σας παραξενεύει το άλλο και μετά παίρνει φόρα φάτσα στο κοινό. Τίποτε στον κόσμο δεν μου ήταν τόσο αγαπητό σου εσείς αυτό. Του το λες εντελώς συνειδητά. Έχεις μια πλήρη αίσθηση του τι λες που είναι τελείως αντίθετη με το κομμάτι. Η γυναίκα που προφέρει αυτά τα λόγια δεν ελέγχει λογικά τον εαυτό της, είναι απόλυτα χαμένη, δεν αντιλαμβάνεται τι λέει. Ούτε και η ηθοποιός λοιπόν πρέπει να εννοεί αυτά που λέει. Όταν κάθεσαι πάνω στο κείμενο και θέλεις να μας το εξηγήσεις, βρίσκεις αφορμές να συγκινήσεις εσύ και το ίδιο το κείμενο. Πάει. Περίπου. Μακάρι να μας το λύσει, είναι ξένη γλώσσα, αλλά καλύτερα. Όχι, ας μην χάνουμε το χρόνο μας σε περιτολογίες. Αυτό, όπως σου βγήκε, ήταν κάτι πολύ κοσμικό, πολύ χαριτωμένο. Το μεγαλείο της σκηνής έγκυται στο ότι τα πράγματα γίνονται ασυναίσθητα. Ο θεατής πρέπει να καταλάβει ότι αυτή η γυναίκα βρίσκεται σε μια κατάσταση έκστασης, ότι έχει υπερβεί τον εαυτό της. Ελπίζω να το ξαναβρω. Τη δεύτερη φορά που μπήκα, ένιωσα πολύ πεσμένη. Το πρόβλημα ήταν και παραμένει εκεί. Αν είναι αυτό, εντάξει. Αν όμως δεν είναι. Δεν μπορεί να σκαλώσει αυτό το σημείο, δεν είναι δυνατό. Πρέπει να το πήρα ψηλά. Αυτό που πρέπει να βρεις είναι ίσο. Να προετοιμάσεις μέσα σου τη σωστή διάθεση. Νίστασε, πηγαίνεις στην εκκλησία, ξέρω εγώ. Υπάρχουν τρόποι που μεταχειριζόμαστε για να αφυπνίσουμε τη διάθεσή μας. Η γυναίκα αυτή βρίσκεται σε μια κατάσταση υπνοβασίας, χασίματος. Ακόμα και να μην είμαι θρησκευόμενος πρέπει, βλέποντάς την, να συγχρονιστώ. Είναι ένα κομμάτι εκπληκτικής καθαρότητας, μοναδικής γλυκύτητας. Πρέπει όταν το ακούω να μου έρχεται λίγο μια μυρουδιά από θυμίαμα.
Όταν η Ελβίρα σταματήσει να μιλά, πρέπει να νιώσουμε ότι πάει. Τελείωσε. Δεν έχει τίποτα άλλο να πει. Έχει φτάσει εδώ ως απεσταλμένη του Θεού. Είναι μια οπτασία. Ένα άγγελμα που καταφθάνει με όλη την έβρη της οπτασίας. Είναι μια ουράνια οπτασία. Κάτι σαν όνειρο. Το σύννεφο χωρίζεται στα δύο και βλέπουμε έφνη στην οπτασία να μιλά. Τελειώνει το λόγο της και πάει. Χάνει. Είναι κάτι που εμφανίζεται ευνίδια και εξαφανίζει. Η δυσκολία στη σκηνή της Ελβίρας δεν έχει να κάνει με τεχνικά προβλήματα. Δεν είναι θέμα μηχανικό ανεφέ. Η ίδια η ηθοποιός πρέπει να μας πείσει για αυτό που είναι. Κάτι μοναδικό, απρόσμενο, εξίσου. Δεν ζούσε παρά μόνο για να εκδικηθεί. Ο ουρανός εξωστράγγισε από την ψυχή μου όλα εκείνα τα απαράδεκτα πάθη που ένιωθα για σας. Όλες εκείνες τις θυελλώδεις παραφορές ενός εγκληματικού δεσμού, όλους εκείνους τους επονίδιστους αναβρασμούς ενός γήινου και χυδαίου έρωτα. Δεν άφησε στην καρδιά μου για σας παρά μόνο μια φλόγα, καθαρμένη από κάθε συναλλαγή με τις αισθήσεις. Μια αγιότατη τρυφερότητα. Μια αγάπη που έχει απαρνηθεί τα πάντα. Δεν ενεργεί καθόλου για τον εαυτό της και δεν μοχθεί παρά μόνο για το δικό σας συμφέρον. Λες μου φαίνεται. Συγχωρέστε με. Αυτός ο τέλειος και καθαρός έρωτας με φέρνει εδώ για το καλό σας. Για να σας κοινοποιήσω μια συμβουλή του ουρανού και για να προσπαθήσω να σας τραβήξω από τον γκρεμό προς τον οποίο τρέχετε. Ναι, Ντον Ζουάν, γνωρίζω όλους τους εκτροχιασμούς της ζωής σας. Και αυτός ο ίδιος ο ουρανός που άγγιξε την καρδιά μου και έστρεψε τα μάτια μου στις παρεκτροπές της συμπεριφοράς μου, με ενέπνευσε να έρθω να σας βρω και να σας πω εκ μέρους του ότι οι προσβολές σας έχουν εξαντλήσει την ευσπλαχνία του, πως η επίφοβη οργή του είναι έτοιμη να πέσει επάνω σας, ότι σε εσάς εναπόκειται να την αποφύγετε με μια πρόθυμη μετάνοια και ότι δεν έχετε ίσως ούτε μία μέρα παραπάνω για να μπορέσετε να ξεφύγετε τη μεγαλύτερη από όλες τις δυστυχίες. Εμένα δεν με συνδέει πλέον με εσάς κανένας εγκόσμιος δεσμός. Χάρη στον ουρανό, έχω εγκαταλείψει όλες τις παράφρονες σκέψεις μου. Έχω αποφασίσει να γίνω μοναχή. Και το μόνο που ζητώ είναι να ζήσω αρκετά για να μπορέσω να εξηλαστώ από το σφάλμα που διέπραξα και για να αξιωθώ με μια αυστηρή μεταμέλεια τη συγγνώμη για την τύφλωση στην οποία με οδήγησαν οι εξάρσεις ενός καταδικασμένου πάθους. Σε αυτήν όμως την απομόνωση θα νιώθω έναν ανυπέρβλητο πόνο αν ένα πρόσωπο το οποίο αγάπησα τρυφερά γίνει ένα απεχθές δείγμα της δικαιοσύνης του ουρανού. Θα είναι όμως για μένα απίστευτη χαρά αν μπορέσω να σας φέρω στο σημείο να αποκρούσετε το τρομερό πλήγμα που σας απειλεί. Σας παρακαλώ, Ντον Ζουάν, παραχωρήστε μου ως σύστατη χάρη αυτή τη γλυκιά παρηγοριά. Μη μου αρνείστε τη σωτηρία σας. Σας τη ζητώ με δάκρυα. Και αν δεν σας συγκινεί το συμφέρον σας, τουλάχιστον συγκινηθείτε από τις παρακλήσεις μου και στερήστε μου τη σκληρή δυσαρέσκεια να σας δω καταδικασμένον σε αιώνια μαρτύρια.
Καημένη γυναίκα. Σας αγάπησα. Με μια ακραία τρυφερότητα. Τίποτα στον κόσμο δεν μου ήταν τόσο αγαπητό όσο εσείς. Για σας ξέχασα το καθήκον μου. Για σας έκανα τα πάντα. Όλη η ανταμοιβή που σας ζητώ γι' αυτό είναι να διορθώσετε τη ζωή σας και να προλάβετε την απώλειά σας. Σωθείτε σας παρακαλώ, είτε από αγάπη για τον εαυτό σας, είτε από αγάπη για μένα. Ακόμα μια φορά τον Ζουάν σας το ζητώ με δάκρυα. Και αν τα δάκρυα ενός προσώπου που αγαπήσατε δεν είναι αρκετά, τότε σας εξορκίζω σε οτιδήποτε άλλο ικανότερο να σας συγκινήσει. Τη γρήσια καρδιά. Φεύγω. Αυτά είχα να σας πω. Δεν έχω τίποτα άλλο. Κυρία μου, είναι αργά, μείνετε εδώ. Θα σας φιλοξενήσουμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Όχι τον Ζουάν. Μην με κρατάτε άλλο. Θα μας δώσετε ευχαρίστηση αν μείνετε, κυρία. Σας διαβεβαιώ. Σας είπα όχι. Ας μην χάνουμε το χρόνο μας σε περιτολογίες. Αφήστε με να φύγω γρήγορα. Μην επιμένετε να με συνοδεύσετε. Σκεφτείτε μόνο να υποφεληθείτε της συμβουλής μου. Καλό. Πολύ καλό. Πολύ καλύτερο από την προηγούμενη φορά. Έχεις κάνει μεγάλη πρόοδο. Μ' άρεσε πολύ η απλότητα με την οποία του είπες «σας αγάπησα». Βλέπεις πόσο πιο δυνατό γίνεται το «σας το ζητώ» με δάκρυα, χωρίς εξωτερική συγκίνηση. Τώρα όμως θέλω να κλάψω. Βλέπεις τι δύσκολα που είναι τα πράγματα.